για Μαρία Κορινθίου και πάμε για Θανάση Τσαλταβάση. Ένα μικρό μεράκι που κρατούσαμε μέχρι τώρα μυστικό. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 5 μέρες στον καθένα σας, 5 μέρες φυλακή. 5 μέρες φυλακή αυστηρά. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Κι αν νομίζεις πως μπορείς να γλιτώσεις, σε γελάσανε ποντίκι, θα πληρώσεις με δόσεις. Πάρε γόμα ή μπλάνκο, φυλακές για να σβήσεις. Και σφουγγάρι με χλωρίνη το βεσένα για λύσεις. Το κεφάλι ψηλά, το κορμί τεντωμένο. Η πατρίδα σε καλεί, σε ζητά φωσιωμένο. Να έχεις κότσια γερά, να τιμάς με ανδρεία. Όπως κάναν οι προγόνοι πολεμώντας την τρία. Και όταν πιάσουν τα κρύα, θα σε τρέξω ποντίκι. Θα σε στείλω στα λοκ, να σε φάνε η λύκη. Άρα λύκη, κομμένα τα αστεία μαζί μου. Θα βαράς προσοχή όταν ακούς τη φωνή μου. Μπορεί το μάτι σου απλά να γυαλίζει. Πρισμώνω όταν κάποιος μου φωνάζει και βρίζει. Πορώνομαι στα αλήθεια σαν καλός εντερφόρ. Από ποντικαράς γίνομαι αηφόρ. Όσο ακόμα εδώ, μόνοι μου στο στρώμα αυτό. Πότε θα έρθει η στιγμή, δεν έχω άλλη υπομονή. Δεν αντέχω, δεν την παλεύω με τίποτα. Να μη σε μέρες έχω, μετράω, στη αντίστροφα. αγκαλιά σου τρέχω. Μακριά και πέρα από τα σύνορα, Σου δεν 301 και σήμερα. Δεν αντέχω, Δεν την παλεύω με τίποτα. να μη σε έχω, μέρες μετράω, στη αντίστροφα. αγκαλιά σου τρέχω. Μακριά και πέρα από τα σύνορα, Σου δεν 301 και σήμερα. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Μην ψάχνεις για βίσμα, δεν γλιτώνεις το κλείσμα. Ο στρατός ψάχνει άντρες να έχουν κότσια και πείσμα. Να έχουν μπόι 2 μέτρα και ποτίκια πρισμένα. Όχι άλλους γιοτάδες με τα αυτιά κρεμασμένα. Στρατιώτης σημαίνει να είσαι πάντοτε βράχος. Και περήφανος κυρίως άμα είσαι και βλάχος. Να αντέχεις να κάνεις θυσίες συνέχεια. Και να είσαι οπλισμένος με μεγάλη ανέχεια. Να μάθεις να βαράς, προσοχή και να ξέρεις να μην μιλάς. Ακόμα κι αν φρικτά υποφέρεις. Στα βρώμικα του σχέδια καμία αντίρρηση. Στρατός, απλά μία ακόμα επιχείρηση. Δεν περνάνε οι μέρες σαν να κόλλησαν οι δείκτες. Δεν αντέχω στη σκοπιά, μακριά σου τις νύχτες. Νομίζω απ' τα κουνούπια με έχει πιάσει φαγούρα. Μήπως φταίει το χακί ή μήπως φταίει η καψούρα. Όσο ακόμα εδώ, μόνοι μου στο στρώμα αυτό. Πότε θα έρθει η στιγμή, δεν έχω άλλη υπομονή. Δεν αντέχω, δεν την παλεύω με τίποτα. Να μη σε έχω, μέρες μετράω, στη αντίστροφα. αγκαλιά σου τρέχω. Μακριά και πέρα από τα σύνορα, Σου δεν 301 και σήμερα. Δεν αντέχω, Δεν την παλεύω με τίποτα. να μη σε έχω, μέρες μετράω, στη αντίστροφα. αγκαλιά σου τρέχω. Μακριά και πέρα από τα σύνορα, Σου δεν 301 και σήμερα. Και να τη στιγμή της μεγάλης αλήθειας. Εκεί που πάντοτε χρειάζεσαι μια χείρα βοήθειας. Εκεί που χρειάζεσαι στα αλήθεια τους φίλους. Εκεί που συνηθίζεις να κοιμάσαι με ψήλους. Εκεί που σου μαθαίνουν να αγαπάς την Ελλάδα. Εκεί που μεσημέρι πάντα τρως φασολάδα. Εκεί που ξενυχτάς όσο οι άλλοι κοιμούνται. Εκεί που οι χούντες συνήθως γεννιούνται.